πεθάνω και για σένα. Μες στο μυαλό, όπου και να παίζεις πάντα θα σ' ακολουθώ. Για σένα αγαπώ. Επόθες! Ψάκι όμως, αλλά τους έπαιξε τα εκεί. Μιχάλη! Κάτσε να βγάζω λίγο ρε, περίμενε. Ακολουθώ, για σένα θα πεθάνω και για σένα μόνο ζω. Πάω καλά, έχω τρέλα, μες στο μυαλό. Όπου και να παίζεις πάντα θα σ' ακολουθώ. Για σένα θα πεθάνω και για σένα μόνο ζω. Πάω καλά. Δεν ξέρω. Δες τι άναψε, καρκίνο άναψε ρε. Ρίξω έξω ρε, ρίξω έξω. Ρίξω. Ρίξω έξω. Ρίξω έξω. Α, μπράβο. Ωραία. Πορτοκαλής Μιχάλη. Πορτοκαλί. Καφέ πορτοκαλί. Αυτό σηκώνει YouTube. Τόσο ώρα το 3 λεπτά βίντεο. Που το πέτυχε πάνω. Να καεί, να καεί η πουτάνα η βουλή. Να καεί, να καεί η πουτάνα η βουλή. Να καεί, να καεί. Αφού το βλέπεις έκθεση το κρατάς. Τελείωσε ρε μαλάκα. Να καεί. Μάτα το ρε. Μαλάκα όντως, δεν είναι αυτό το να ψηφάνεις εδώ πέρα. Καπέλο. Δες κάμερα τον μπούς του μαλάκα. Σταμάτα το ρε. Πώς ρε, πώς.